Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Ιωάννα. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που η θεία μου θα μου ρωτάει κάποια ερωτήσεις για το καρναβάλι. Τέλεια. Ας αρχίσουμε. Σούπερ. Για πες μας λοιπόν, Ιωάννα, Ναι. εσύ τι θα ντυθείς φέτος? Θα ντυθώ μία γοργόνα. Ναι. Μπορεί να γίνει το πάρτι, δεν ξέρω. Θα δούμε. Δεν μου λες μήπως έχεις κάποια συμβουλή να δώσεις στους ακροατές μας Ναι. για πιθανές ιδέες του τι να ντυθούνε? Ναι. Για πες Η μας. φίλη μου η Άννα Μαρία μου έχει δώσει μερικές ιδέες. Μπορείτε να ντυθείτε Πίκατσου, όποιος ξέρει. Μπορείτε να ντυθείτε η Μπάρμπι Πολύ ωραίες ιδέες. ή ένα αγόρι θα ντυθεί, ο Μπάκμαν. Batman, πολύ ωραία ιδέα. Αυτά. Τέλεια. ξέρουμε αυτά. Και μήπως έχεις και κάποια μυστικά για τα μαλλιά μας? Πώς να κάνουμε τα μαλλιά μας εκείνη την ημέρα? Κόκκινα, μπλε, πράσινα, χρωματιστά, κίτρινα, ροζ, μοβ, γκλίτερ. Αυτά. Τέλεια. Και να βάλουμε και στέκες και τσιμπιδάκι. Πολύ ωραία. Και δεν μου λες, Ιωάννα, αν κάποιος θέλει να μας ακολουθήσει για να δει και τα επόμενά μας βίντεο, πού θα πρέπει να πάει? Στο YouTube. Στο YouTube. Και πώς λένε το κανάλι σου? Η Ιωάννα, η Μπάρμπι. Τέλεια. Θα το γράψουμε για να το δουν. Εγώ λέω να το γράψουμε και στο βίντεο. Ναι. Άρα μείνετε μαζί μας για τα επόμενα νέα της Ιωάννα. Λοιπόν, ας μου πεις κι άλλα.